Λέγομαι Βαρσάνη Τριανταφυλλιά, κατάγομαι από ένα ορεινό χωριό της Πίνδου, το Ανήλιο Μετσόβου. Εκεί έχω μεγαλώσει. Ονομάζομαι Μπούγια Αγγελική, είμαι από τη Χρυσοβίτσα, είμαι μητέρα 4 παιδιών, είμαι γέννημα θρέμα αγρότησα. Ονομάζομαι Ιωάννου Ροδόπη, είμαι από Χρυσοβίτσα Ιωαννίνων. Ασχολούμαστε αποκλειστικά με κτηνοτροφική μονάδα με πρόβατα. Ονομάζομαι Μπούμπα Αθηνά του Γεωργίου, είμαι 63 ετών, είμαι από το Μέτσοβο, η καταγωγή μου. Κατάγομαι από οικογένεια κτηνοτροφική, μεγάλη μονάδα. Ο πατέρας μου είχε 1500 πρόβατα. Το όνομά μου είναι Ελένη Τσουμάνη, η καταγωγή μου είμαι Σαρακατσάνα. Από μάνα από πατέρα και παντρεύτηκα με Σαρακατσάνο. Ελένη, είμαι και τουτών είμαι και παντρεύτηκα στο Σούπουλι. Τώρα εγώ είμαι από το 1927. Εμείς έχουμε πρόβατα. Έχουμε μία αυτόχθονη φυλή, τα καλαρίτικα. Από γενιά σε γενιά πηγαίνω. Τα είχε ο πεθερός μου, τα πήρε ο άντρας μου, τώρα τα πήρε ο γιος μου. Έρχονταν η Άνοιξη, δηλαδή κατά τις 20 Μαΐου έπρεπε τα ζωντανά να φύγουν, να πάνε στο βουνό. Η μετακίνηση ήταν δύσκολη, γιατί τουλάχιστον ήθελαν μία εβδομάδα, ίσως και παραπάνω, αναλόγως και με τις καιρικές συνθήκες. Ξεκινούσαν τώρα με τα ζώα, βροχές, χιόνια, ταλαιπωρία. Ήταν πολλές οι δύσκολες συνθήκες που είχαν να αντιμετωπίσουν, αλλά παράλληλα τους άρεσε, γιατί μαζευόντουσαν πολλοί κτηνοτρόφοι, ο καθένας με το κοπάδι του. Κάναμε τζαντέρια. Το πρωί έφευγαν τα πρόβατα πιο νωρίς, τα ρμέγανε και μετά φύγανε τα πρόβατα και μετά φεύγαν σκηνίτες με τα άλογα. Και ερχόμασταν όπου νυχτώναμε, ξημερώναμε και νυχτώναμε. Έβανες φωτιά εκεί με τη γάστρα, έκανε τη ζύμη η άλλη νοικοκυρά, έκανε τα φύλλα. Θυμάμαι κάτω, που ούτε τραπέζι στο δρόμο. Αυτό που με έκανε και κρατιέμαι ακόμη σαν στην κτηνοτροφική ζωή είναι η αγάπη της φύσης που είχαμε. Γύρω-γύρω τα σκυλιά, τα πρόβατα, οι ανθρώποι σκάβαμε τη φωτιά, μαζεύαμε ξύλα, ψήναμε κρέας. Καταπράσινα, μοσκοβόλαγε ο τόπος, τα ζωντανά μας να παίζουν σαν παιδάκια. Οι κτηνοτρόφοι την εμπλούτιζαν πιο πολύ τη φύση, ήταν πολύ πιο όμορφη φύση. Έχει αλλάξει λίγο το κλίμα σαν θερμοκρασία, οπότε έρχονται πουλάκια τα οποία δεν υπήρχαν. Σίγουρα όμως έχουν χαθεί και κάποια. Τα πουλιά που πήγαιναν σε ψοφίμια εκείνα τα χρόνια δεν πολύ είναι τώρα. Ίσως έβαλαν και δηλητήρια σε κάποιο διάστημα. Το πρωί εγώ θα πάω με το σύζυγο, θα πάμε μαζί, θα αρμέξουμε το πρωί. Εγώ θα γυρίσω, θα πάρω το γάλα από εκεί, θα γυρίσω στο χωριό, θα δώσω το γάλα, θα κάνω όλες τις δουλειές του σπιτιού. Μαγείρεμα, παιδιά. Και το σύζυγο θα τον αφήσω στα ζώα μέχρι το βράδυ, που θα ξαναεπιστρέψω για να γυρίσουμε μαζί το βράδυ πάλι σπίτι μας. Εγώ πήγαινα, έρχομαι. Κάποιος πρέπει να γυρίσει σπίτι, να φτιάξει το φαγητό, να σε μαζέψει στο σπίτι, να κάνει τις δουλειές. Άλλες δουλειές σε υπηρεσίες και τέτοια που έχουμε, κάποιος πρέπει να τρέχει. Επέστρεφε στο σπίτι και πρέπει να κάνει και τα οικιακά. Ενώ ένας άντρας μπορεί να ξεκουραζόταν, ας πούμε. Δεν νομίζω ότι το επάγγελμα μπορείς να το κρίνεις γυναικείο και ανδρικό πλέον. Νομίζω ότι και η γυναίκα μπορεί να συνεισφέρει σε αυτό. Τους βοηθάγαμε να ξεκινήσουν τα πρόβατα, να αρμέξουν, να κουρέψουν. Το είχαμε καμάρι τη δουλειά μας και την κλίτσα έπαιρνα και πήγαινα με τα πρόβατα. Δηλαδή, μέχρι να βγουν στο βουνό τα πρόβατα μας, οι γυναίκες ήταν δίπλα στους άντρες. Και στο σπίτι, μεγάλο ρόλο η γυναίκα και στο σπίτι. Τότε και τα πεθερικά ζούσαν μαζί με την οικογένεια, είχα τα πεθερικά μου,
τα παιδάκια μας να τα μεγαλώσουμε, να πάνε σχολείο, να τσέκαναμε το κουμάντο. Τα παιδιά, ίσως πιο μικρή ηλικία, δυσκολευόμουν στο μεγάλωμα. Εκεί ίσως μπορεί κάποια στιγμή να είπα ότι μήπως έπρεπε να κάνω κάτι άλλο. Αλλά με την πορεία που έβλεπα και εκείνα ότι τους αρέσει και βίωναν τη φύση, τα ζώα, έπαιρνα δύναμη. Δούλευαν 365 μέρες το χρόνο. Δεν ήξεραν Πάσχα, δεν ήξεραν γιορτές, δεν ήξεραν να μας δουν στις παρελάσεις, στις εκδηλώσεις στο σχολείο. Τα στερήθηκαν όλα αυτά οι γονείς μας, πάρα πολύ. Τα παιδιά τους δεν τα χάρηκαν. Όταν έκανε βροχή όμως φοβόμασταν γιατί τζατήρια ήτανε, τέντες. Η ζωή ήταν σκληρή. Δεν υπάρχει καθόλου ελεύθερος χρόνος. Καθόλου. Γιατί όταν εγώ είμαι αναγκασμένη να ξυπνάω 5 ώρα, μέχρι τις 9 να είμαι εδώ, να γυρίσω στο σπίτι, να κάνω κάποιες δουλειές και 4 ώρα πρέπει να είμαι πίσω για να συνεχίσω, δεν υπάρχει φυσικά ελεύθερος χρόνος για προσωπική ζωή, για διασκέδαση, έστω για μια βόλτα, για ένα καφέ. Γιατί τα ζώα είναι που θα σε θέλουν και το πρωί και το βραδάκι, οπότε κάπου θα χάσεις κάποιες στιγμές. Με τα ζώα δεν έχεις, όχι προσωπική ζωή, που λέμε, ούτε στο θάνατο δεν βρίσκεις χρόνο. Σε θέλουν εκεί 24 ώρες το 24ωρο. Και ήρθε ο καιρός μετά, μεγάλωσα κι εγώ και ο άντρας μου και δεν πολύ βρίσκαμε και άτομα να μας βοηθήσουν έμπερα. Και έχουμε 2 χρόνια που τα πουλήσαμε τα προβατάκια μας. Δεν έχουμε τώρα καθόλου. Τώρα είναι μια ερημιά, ας πούμε, γιατί δεν είναι πολλά άτομα. Δεν είναι πολύ κτηνοτρόφοι. Δεν έχει τώρα. Ήτανε πρώτα 40.000 πρόβατα. Μα δεν υπήρχε σπίτι παλιά που να μην έχει ζώα. Ενώ τώρα οι μονάδες εδώ στο χωριό είναι 3. Δεν υπάρχουν παραπάνω. Θα εκλείψει και δυστυχώς θα εκλείψουν πολλά άλλα. Ήδη είμαστε πολύ λίγοι. Σαν μετακινούμενοι είμαι μόνη κτηνοτρόφος στο Ανήλιο, στο χωριό που μετακινούμε, γιατί είμαστε μικροί σε ηλικία. Όλοι οι άλλοι ήταν στη γενιά του πατέρα μου, οι οποίοι τα πούλησαν και δεν υπάρχουν πλέον. Και εμείς δηλαδή σκεφτόμαστε πολύ σύντομα να μην μετακινούμαστε, σαν οικογένεια να έχουμε μια βάση. Κανένα δεν είναι το μέλλον. Δεν θα υπάρξει μέλλον. Όσοι κτηνοτρόφοι έχουν επιβιώσει μέχρι τώρα, νομίζω θα είναι και οι τελευταίοι. Δεν νομίζω ότι κάποιο παιδί έχει κίνητρο να γίνει κτηνοτρόφος. Είναι πολύ λυπηρό να εξαλείψει το επάγγελμα. Είναι το βασικό για την κοινωνία. Από εκεί ξεκινάει. Από τον πρωτογενή τομέα ξεκινούν όλα. Είναι πράγματα που μου λείπουν. Πώς να σου πω, είχαμε ένα καλό πράγμα. Είναι πολύ δύσκολη δουλειά, αλλά μεγαλώσαμε με αυτά, το αγαπήσαμε, μείναμε στον τόπο μας και συνεχίζουμε. Εμείς χαιρόμασταν όταν φεύγαμε. Χαιρόμασταν. Ζωή καλή.